Καλώς ορίσατε στο στάδιο Νεμέας, όπου σήμερα θα παρακολουθήσουμε την αναμέτρηση μεταξύ Γενικού Λυκείου και Επαγγελματικού Λυκείου, χαρακτηριζόμενη και ως μητέρα των μαχών. Στη σέντρα το ΕΠΑΛ Νεμέας και το αγώνα ξεκινάει. Την έκανε τη μαλακή από τώρα. Ματζιώρος. Δεν μπορεί να αναπτύξει επίθεση στο Επαγγελματικό Λύκειο. Απομάκρυνση από τους αμυντικούς. Καρατζιάς. Ψάχνει όλες τις δυνατές λύσεις. Παίζει με τον Τζαμαδό. Το κόψιμο γύρω από τους παίκτες Γενικού Λυκείου. Τζαμαδός. Και πλάγιο για τον Επαγγελματικό Λύκειο. Άμα παίζανε πιο γρήγορα είχαν βγάλει σύντρα για κόμμα. Τζαμαδός τώρα στην εκτέλεση του ελεύθερου. Γεμίζει μέσα από μάκρυνση από τους παίκτες του Γενικού Λυκείου. Σπανορίγας. Σπανορίγας εκεί, πάρα λίγο να κάνει το λάθος και πλάγιο για τον Λύκειο Νεμέας. Στο πλάγιο Πανόπουλος. Γυρνάει στον Κόρακα. Με τα χέρια του διαιτητής. Έλα Γιώργη! Έλα Γιώργη! Τώρα διώχνουμε τώρα μακριά. Μπράβο Γιώργη! Ο Θωμάς εκεί προσπαθεί. Και η μπάλα βγαίνει λίγο. Τι έχουμε. Λόγια για το Επαγγελματικό Λύκειο. Μαλάκα Γιώργη, είσαι φτιάρης, κάτσε. Τσέλιο στην εκτέλεση. Γεμίζει βαθιά. Προσπαθούν εκεί οι παίκτες του Γενικού Λυκείου. Ο Κωστούρος τρέχει, πιέζει. Αλλά κανόνισα τόσο καλό κακό έτσι. Αυτά θα σου πάρω και από αύριο, θα σου πω σίγουρα. Παίζει άντρας. Αυτά θα παίξω, μην λέω πάνω στην Ελένη. Έτσι Γιώργο, έλα κάτσε δίπλα μου Γιώργο. Δεν τρέχαμε πάνω. Έτσι Γιώργο, καλά το πες Γιώργο. Τελικά με οψίες, Πιέζει ψηλά το Επαγγελματικό Λύκειο. Κόρακας, Κασκαντάμις. Γιώργο, μας κάνεις. Πάνε και την μπάλα, ο Σπανορίγας όμορφα. Έλα ρε μαλάκα, Παναγιώνα, ναι βαρε Του βετερόνα μας, Μπράβο. εξωματικούς του Όχι ρε μαλάκα. καθισμένη πάσα. Και λάθος τώρα. Όχι ρε, ακούγεται νομικός. Η Μητολίδα. Μπράβο. Άνοιξε, άνοιξε. Άνοιξε, μαλάκα χτυπιά. Έλα, έλα. Το Τζίμι, το Τζίμι. Εντάξει, τα γάκια Πάμε στο Επαγγελματικό Λύκειο. Πούλος. Πάμε. Άσε αυτή μου. Όπως θέλω θα μιλά. Άσε. Ράντε ρε μαλάκα, θέλω να καπνίσω. Και σου πάρε να μου στρίψουν ένα τσιγάρο. Όχι, το αυτό Έλα δάσκαλε! Δεν τη φτάνουν. Έλα για να κάνει. Δεν τη φτάνουν το μέχρι το δοκάρι μας το είπα. Να απομακρύνει το κόρνο. Να το δάσκαλε, σε βοηθήσεις μια ώρα. Δάσκαλε, κάπου σου είναι. Το ζεστάνει και λεφτή. Δεν μου θυμάσαι τόσο γιατί, θα σου πω όχι. Όχι, δεν μπορώ. Κάτσε, κάτσε. Είναι εγώ. Ωραία.
Βρήκες άτομο. Εδώ, άμα γυρίσει, αυτός είναι. Έλα, ναι. Πες μου το μαρτυρό. ο κανένας. Ο Τρίφιας. Αράδες. Έλα ρε Ιάσονα. Ωραία, συνεχίζει. Ο δικός δεν έχει εμφανιστεί μας. Μαλάκα. Το έφαγε. Γκολ ο Θωμάς, γκολ. Δυναμικά ξεκινάει το παιχνίδι τους. Όπως γενικό του κοινομέα, φλεγούνται μόλις 1-0 στο ντέρμπι. Άσε με κι εσύ. Ιδανικό ξεκίνημα για το φόρο της ομάδας, Θωμά, ο οποίος κάνει μια πολύ όμορφη παλιά στη γωνία του τέρματος του τερματοφύλακας του Δημοτικού Λυκείου και ανοίγει τους σκόρες για την ομάδα του. Να δούμε τώρα την αντίδραση του Επαγγελματικού Λυκείου, αν θα υπάρξει και ποια θα είναι. Ο Παλιβίκας στο Ματσιόρο. Αναβλάσουν εκεί την μπάλα, ο Σπανορέγας πολύ όμορφα με το σώμα του, χάνει όμως συνέχεια. Ο Τζούτλιο, ο Μήτρου θα διώξει. Φυλάζει τώρα για το Δημοτικό. Μόλις ένα μηδέν του. Το λεπτό του αγώνα. Λάγιο τώρα να δούμε τις επιλογές για τους παίκτες του Επαγγελματικού Λυκείου. Θα φάει ένα τσιμπούκι μετά φλικός. Μέχρι αύριο. Μαλάκα σταμάτα γιατί το φαλιά. Γυρνάει εκεί ο παίκτης και είναι out. Nice ball! Στο δεύτερο τώρα. Σοβαρά τώρα. Στο δεύτερο της ομάδας ο Νίκος Κόρακας. Σαν να ζητήσει όλες τις δυνατές λύσεις. Σοβαρά τώρα. Μην κόντεις να μην. Και γεμίζει λατιά. Όμως Όμως δεν είναι καλή η μπαλά του Ματσιόρος. Στο κέντρο ελέγχει το παιχνίδι και προσπαθεί όχι να βγάλεις. Γιατί να ανοίξει. να βάλει την ομάδα στην αντεπίθεση. Δεν γίνεται κάτι σύνδεση με τον Καρατσιάνο. Ξαναπαίρνει την μπάλα και ανοίγει το παιχνίδι. Ο Χόντρος κάνει λάθος και ο Σπανορίδας τώρα έχει την ευκαιρία. Κάνει μια λαθασμένη μπάλα που δεν έχει ο Θεοδωράκος. Ο Θεοδωράκος όμορφος στο Ματσιόρο. Πάλι ο Ματσιόρος εκεί. Ξεμαρκάρεται. Χάνει την μπάλα. Εύκολα. Και τώρα Κωστούρης εκεί με τον Ματζιόρος, με τον Μαχές, ο Ματζιόρος θα βγει και τρεις. Εμετό τους έκανε. Έλα, με έβαλε μαλακισμένο. Και να το βεληματικό λίγο να ο Τσαμαδός. Δεν υπάρχει πέναντι, λέει ο διαιτητής. Συνεχίζει τη φάση εκεί. Καρατζιάς, ένα σουτ στα σώματα των αμυντικών. Και η φάση δεν έχει τελειώσει. Κάμεραμαν, ένα πλάνο, ένα πλάνο. Ένα πλάνο στις πιο όμορφες. Συνεχίζει και η μπάλα είναι για μαρτυρίες από το Ματζιόρος για την προηγούμενη φάση που ζητά πέναντι. Και έχουμε το corner τώρα. Το κλιματικό λίγο το οποίο φαίνεται να αρχίζει να συνέρχεται τόσο αυτό το γρήγορο γκολ και να προσπαθεί να κάνει δικιά του επίθεση για να ισοφαρίσει και να ξαναβγεί στον αγώνα. Έχουμε φάουλ, συγγνώμη. Στην εκτέλεση θα είναι ο Τζίμι Ματζιόρος, ο Φανταντούχος. Άσως του πάμε με ατυχού. Θα δούμε.
Τώρα την συγκεκριμένη φάση ο διαιτητής δεν έχει τη μέγιστη δυνατή δυνατότητα. Ο Ματζιόρος το φάουλ. Ο Ματζιόρος κάνει τη σέντρα. Μεγάλη ευκαιρία εδώ. Για τους χωρίς πάλι βαν πουλικοί, ο οποίος πατελούν τη δυνατότητα να ισοφαρίσουν και να ξαναβγούν στο παιχνίδι. Είμαστε στο τρίτο δεκάλεπτο. Ο Λυκείο δείχνει το τελευταίο τρίλεπτο να προσπαθεί να ξαναφέρει τις ισορροπίες του παιχνίδι. Στο γενικό Λυκείο με καλές άμυνες θα αντιμετωπίζει. Κρατάει το υπέρ και ένα μηδέν. Από πολύ νωρίς. Ωραία το στράκο. Γεμίζει βαθιά. Έχει πολύ σημαντικό Λυκείο από μακρύ. Ξεκίνησε. Θωμάς το σουτ. 2-0. Πολύ νωρίς. Σε μια ανοιχτοψίαστη για γκολ φάση. 2-0 στο 10ο λεπτό. Το γενικό Λυκείο βεβαίως μοιάζει να κάνει το παιχνίδι περίπατο. Να προκρίνεται εύκολα στην επόμενη φάση. Ωστόσο να δούμε. Έχουμε ακόμα γύρω στα 70 λεπτά αγώνα. Έξαλλοι πανηγυρισμοί των παιχτών. 2 γκολ για το Θωμά. Το σέντερφορ της ομάδας του Γενικού Λυκείου, ο οποίος δείχνει να βρίσκεται σε πάρα πολύ καλή κατάσταση και να οδηγεί την ομάδα σε μια που φαίνεται μέχρι στιγμής εύκολη νίκη, σαστισμένη υπέρ του Γενικού Λυκείου, οι οποίοι δεν πιστεύουν όπως έχει συμβεί μέχρι αυτή τη στιγμή. Να δούμε τώρα πώς θα προσπαθήσουμε την τελευταία. Στη σέντρα λοιπόν για τον Παναγιώτο Λύκειο Νέας. Τι λύσεις θα αναζητήσουν είναι μόλις 2-0. Παίζουν και όμορφα. Προσπαθούν με τον Καρατσιά, η μπάλα δεν περνάει, ο Τζελέπης απομακρύνει, ο Θωμάς φαίνεται να διεκδικεί εκεί, ωστόσο δεν μπορεί. Και όμορφα τώρα, τον πολύ γίνει μέσα, όχι, κόβεται. Και να δούμε τι προϋποθέσεις υπάρχουν στην αντεπίθεση. Άσχημη καλή μεταβίβαση. Ματζιόρος εκεί τους ξεφεύγει, κόβεται. Κάνει και λίγο φάουλ εκεί. Ο Δενεδίκης. Εκεί δεν μεταβίβαση. Πανωρίος στην εκτέλεση τώρα. Αφήνει λίγα λεπτά για τον Νίκο Βασκαντάνη. Βασκαντάνης θα γεμίσει. Πέρασε με λίγο Λυκείο από μακρύνου. Έχουμε το πλάγιο τώρα για το Γενικό Λυκείο. Μπάλα δεν περνάει, δεν ήταν καλή εκτέλεση του Τζελέπη. Ματσιόρος. Ματσιόρος με μια καλή βαλιά, ωστόσο κόβεται από το Γκρανστάς. Κλείδον τώρα στην εκτέλεση του πλάγιου. Με το πραγματικό Λύκειο. Το οποίο μοιάζει να μην έχει μπει καθόλου στο πρώτο αγώνα. Δεν ξέρεις πριν το 3 λεπτό μετά το 1-0, το οποίο προσπάθησαν με μία-δύο φάσεις να ανακάψουν και τώρα έχουν φάουλ πάνω στο Ματζιόρο σε καλό σημείο. Να δούμε τι μπορεί να γίνει σε αυτή τη φάση. Ματζιόρο στην εκτέλεση. Όχι, την αφήνει πάλι ο Κλίντον. Θα εκτελέσει να δούμε τι έχουν σκεφτεί για τη συγκεκριμένη σημαίνει φάση. Το πάλι είναι Νέας. Κλίντον στην εκτέλεση. Ο Κλίντον με τον Ματζιόρο, τον οποίο δεν έχουν μαρκάρει. Τι κάνετε! Άσχημο το σούτ του, νέο στο Ματζιόρο, μεγάλη ευκαιρία. Τότε πάλι Νέας, ο Κωστός δείχνει να μην ανησυχεί πάντως για την αιστεία του. Λοιπόν, μετά από το Γενικό Λύκειο που προηγείται με 2-0, δείχνει να έχει τη σκητάλη του αγώνα και να μην θέλει να τη δώσει στο Άλτο. Μας δημιουργεί μεγάλη εντύπωση ο τρόπος που έχει στον αγώνα, χωρίς μαχητικότητα, χωρίς φοβερές φάσεις και ήδη με 2 γκολ πίσω στο σκορ.
Να δούμε ο Τσέλιος, έτσι, μονομαχίες, στο δράκος του Ματσιόρος. Ο Ματσιόρος προσπαθεί να τη λύσει. Και περνάει πολύ όμορφα και τον Τζελέπη, έσυδωσε την μπάλα για τον Νικολίκη. Ο Τζελέπης. Ο Σκαντάμις, ο οποίος έχει ένα ρόλο γραμματή, ο Κωστούρος δεν μπορεί να κάνει τίποτα. Και ο Καρατζιάς. Εδώ πέρα το επάνω προσπαθεί να μπροστά ο Τσαμαδός. Τσαμαδός με Πανόπουλο με πολύ ενδιαφέρουσα μονομαχία, ωστόσο ο τελικός του επαγγελματικού λυκείου αδειάζει πολύ εύκολα, κάνει ένα γύρισμα, άσχημο τελείωμα από τον Γκλίντον εδώ και άλλη χαμένη φάση για το επαγγελματικό λύκειο, το οποίο φαίνεται να συνέρχεται από τον δύο γρήγορο τερμάτων και να προσπαθεί στο 15 λεπτό να μειώσει τουλάχιστον για να προσπαθήσει συνεχεία και να ισοφαρίσει. Έχουμε ελεύθερο τώρα το ελληνικό λίγκο. Ένα παιχνίδι το οποίο δεν ξέρω πώς το περιμέναμε. Ένα ντέρμπι σίγουρα ποτέ δεν περιμέναμε να ξεκινήσει τόσο εύκολα για τις δύο ομάδες. Ωστόσο, οι Ιωνικού Λυκείου είχαν κανάνετη από την αρχή και ήδη προηγούμενοι με 2 γκολ έχουν το πάνω χέρι. Λάθος τώρα τους παίκτες του Ιωνικού Λυκείου, Θοδωράκος. Ο μας πιέζει, Θοδωράκος. Και τώρα προσπαθεί και ο Χοντρός. Κάνω να στάσεις όμορφα. Άσε με! Θα διώξει πλάγιο. Πλάγιο τώρα για το Ιωνικό Λυκείο. Εδώ είναι προσπαθία ο Καρατζιάς, συγγνώμη. Βρίσκει χώρο να δούμε αν θα κάνει τσέντρα. Γίνει τη σέντρα από μακριά του παίζει στον Ιωνικό, ένα σουτ. Όχι και έχουμε φάλα. Το επιθετικό φάλα. Το Θοδωρό που έχει δίνει το χέρι του στον Νικοκόζικα σε μια όμορφη στιγμή. Τώρα θα θα γεμίσει αναζητώντας μια λύση στην επίθεση ή βρίσκει στο κομμάς. Παγιωτάκι! Εδώ φάνε την μπάλα όμως από τους του Ιωνικού Λυκείου και η δυνατότητα επίθεσης την μπάλα στο Θωμά ο όμορφα ανοίγει ο Σπανορίγας. Δεν μπορεί να κρατήσει την μπάλα. Και ευκαιρία τώρα για το επαγγελματικό λυκείο να δούμε τις δυνατότητες του στην επίθεση. Εδώ η μπάλα θα χαθεί γιατί στο Ιωνικό Λυκείο ήρθε γυρνάνε και καλύπτουν πολύ όμορφα. Ένα παιχνίδι που έχει ξεκινήσει ιδανικά για αυτούς, εφιαλτικά αντίθετα για τους αντιπάλους τους. Εδώ πέρα γίνεται απλά για Ματζιόρος. Ανοίγει εδώ, ίσως και φάουλ, όχι σύμφωνα με το δελτίο, ο Καραναστάσης. Θα διώξει εκείνο από πάνω, του φεύγει το κοντρόλ, ο Μήτρου παίρνει την μπάλα. Όμως δεν είναι καλή μετάβαση προς το Θώμα και έχουμε πλάγιο για το γενικό λύκειο που δεν βρήκε τελικά. Βρήκε εγώ από πάνω στην προηγούμενη μονομαχία του με τον φόρο του γενικού λυκείου. Από τώρα. Αργά στην εκτέλεση του Τσέλιος, όμως δεν φαίνεται να τον πιέζει σε αντίθεση με τους αντιπάλους του, οι οποίοι πρέπει να αντιδράσουν να πάνε τουλάχιστον να δείξουν το παιχνίδι το Τσέλιος στο Θωμά, απομάκρυσε τους αμυντικούς του Ιωνικού και νέο πλάγιο, στο οποίο πάει ο Κωστούρος. Την αφήνει την παλαιστή να το εκτελέσει τελικά. Τσέλιος, στο Πεσκαντάμι, άσχημη μεταβίβαση, το Ματζιόρος πολύ όμορφα παίρνει την μπάλα, να δούμε αν θα συνεχίσει. Και πάρα πολύ όμορφα μεταβιβάζει την μπάλα ο Ματζιόρος, ο Τσαμαδός. Περνάει εύκολα και ο Κόρακας ο δικτής δεν δίνει τίποτα.
γιατί δεν δίνει τίποτα και έχουμε έντονες αντιδράσεις από την ώρα. Γιατί είναι φάση όπως είχε από τον παίχτη, τον Τσαμαδό και τώρα ο Σπανορίγας προσπαθεί και πάρα πολύ όμορφα, αλλά η τελική την έβαση δεν είναι πολύ ωραία. Θωμάς εκεί και έχουμε φάουλ για το Γενικό Λύκειο. Δεν ξέρω ότι ήθελε στην οποία που είχαν λάβει ο αρχηγός και ηγέτης αυτής της ομάδας. Γιάννης Πανορίγας, ο οποίος παίρνει λίγα μέτρα φόρα, θυμίζοντας λίγο Κριστιάνο Ρονάλντο. Να δούμε τι έχει στο μοβό του. Ο Πανορίγας που έχει απευθείας, έχει μπαλαδίσει στο τείχος και να έχει τα δυνατά του σουτ, είναι ατσιόρις. Ανοίγει εκεί σε ένα σκληρό φάουλ, το οποίο δίνει πολύ καλή, δεν αφήνει πλέον έτοιμα. Αργή! Αργή! Τσαμαδός! Το 6 το επάνει πρέπει να είναι πολύ άρχιστο. Ματσιόρος εκεί, να ζητά τις δυνατές λύσεις. Τσαμάδος. Ο Παναγιώτης είναι το 6. Προσπαθεί να περάσει στο Κωστόπουλο που ζητώνει μάχης, ο Τσαμαδός. Όμορφα εκεί στο Κλίντον, κόβει το ψωμετικό στο Γενικό Λύκειο και απομάκρυνση τελικά. Πανόπουλος. Σπανορίδης. Μια όμορφη μεταβιβασική, δεν βγαίνει ο Στούρος, ο οποίος πολύ επικίνδυνος σε αυτή τη φάση περίμενε και ίσως δεν έκανε και στάση και πίσω του ο Νίκο Κόρακα. Ο Στούρος τώρα στο δεύτερο. Δεν έχεις. Ρατζίας. Σέλιος κόλλος, η πλάγη. Αλλά δεν είχες. Κοντικιά. Βάλα για το Γενικό Λύκειο. Μια μεταβίβαση και ο Θωμάς. Είχε την μπάλα, θα κοπήσει στον αμυντικό του. Αλλά αεροπλάνο θα κάνουμε. Πολύ όμορφα εδώ, ο Σπανορίγας μαρκάρεται και άλλη τρίπλα. Πολύ καλή επίθεση τεχνικής, ο Μήτρου θα γυρίσει. Ένας συγχρόνος φύλακα το επαγγελματικού και στη συγκεκριμένη φάση. Να δούμε το επαγγελματικού λυκείου, ανοίγει την μπάλα στον Τσαμαδό, από πολλούς παίχτες μαρκάρει και ξεφεύγει εκπληκτικό σλάλομ του Τσαμαδού. Δεν προλαβαίνει όμως και μπάλα καταλήγει τελικά συμφωνοδοτητής κόρνερ. Πάρε ένα τάλιρο. Ή φάουλ. Φάουλ στα όλες τις περιοχές. Για το Λεματολίγιο. Να δούμε τώρα τι μπορεί να γίνει σε αυτή τη φάση. Τσαμαδός στην τέλος, θα δούμε τι έχει σκεφτεί ακριβώς. Ναι, είναι καλό. Στο δεύτερο δοκάρι, περνάει πόλης. Και βάλε για το μισή κόρνερ. Μαθητική αυτός ο αμύντικος του Γερμανικού. Αφοβάται το μαλλί του. Κόρνερ το μήνυμα του Λεβισνού. Να δούμε αν θα μπορέσει να πάρει κάποιο τέτοια φάση. Η ομάδα Καρατσιάς. Καλή εκτέλεση από το δοκάρι. Μακρύθηκε από τους αμυντικούς του Γενικού Λυκείου, ο Κλίντον.
καλά στην Καρατσιά. Αλλά κόβεται εκεί, έχουμε μονομαχίες και έχουμε κόρνους. Παρακολουθεί του Χάνους Πανόπουλος, ο οποίος με ιδιαίτερη μαχητικότητα μέχρι στιγμής έχει καλύψει τέλεια και τις δύο πτέρυγες τις οποίες έχει κληθεί να παίξει και την δεξιά ξεκίνησε την αντιδρομών αλλά και την αριστερή που φαίνεται ότι παίζει τώρα. Ο Καρατζιάς την έχει τελειώσει ένα σούτ εκεί, μονομαχίες μες στην περιοχή. Καρατζιάς, ένα σούτ πολύ καλή έδωση του Βερτοβίνου Πίλκη. Ωστόσο δεν καρποφορεί για την ομάδα του. Το οποίο δεν εξακολουθεί να παραμένει. Θα εκτελέσει ο Κόρας. Είναι λαθασμένη κεφαλιά. Εκεί που βρισκόμαστε Παναδίκα, όντως ανοίγει το παιχνίδι. Είναι το παιχνίδι, ο Πανόπουλος χάνει το κόντρο, η μπάλα εξακολουθεί και μέχρι Θωμάς. Ο Θωμάς ένα σουτ χαμηλό βρίσκει. Στο προβληματική μπάλα που μακρύνεται, όπου υπάρχει Αλιεσσανός, ο οποίος ξεκινάει και ένα σλάλο. Τελικά κόβεται τις πέρες του Νικολικίου, που κερδίζει ένα πλάγιο. Φαίνεται να μάχεται μόνος αυτή τη στιγμή. Μαζί με τον Γιάννη Καρατζιά ο Αρβίδης. Να και ο Τζίμις εδώ πέρα τώρα, ο οποίος δίνει την εξαιρετική του εθνική κατάρτιση. Μπαίνει μες στην περιοχή, υπάρχει και φάουλ, δεν δίνεται κάτι από το διαιτητή. Και τελικά βαλένει πλάγιο για τους παίκτες του Νικολικίου. Βλέπουμε σε μια μορφή στον τόπο σκούρο, δίνει τα χέρια. Στο πλάγιο του δεν τελέσει ο Τσέλος. Σκαντάμισε εκεί μονομαχίες με τον Μαντζιόρο και λένε για το πολυμονικό λίγα. Εδώ ίσως μια στιγμή αψημαχίας. Με το Κασκαντά, που συχνά έκανε την μπάλα να καθυστέρησε και συνεχίζει η λογομαχία. Ανεβαίνω! Ανεβαίνω τη φορά της μουσικής. Και έχουμε αλλαγή στο πλαγίο. Μιγδάλης τώρα, ο Παναγιώτης τι θα κάνει, πολύ άσχημα τέλος από τον παίκτη του Νικολικίου και έχουμε αλλαγή. Σαμαδός. Αφήνει την μπάλα και νέο αλλαγή για τους στη γενική αστυνομία. Όχι καλά ακόμα για τις εμπειρίες των 40 λεπτών για το ημίχρονο, λαθασμένη μεταβίβαση. Εδώ έτσι φαίνεται η ένταση και το άγχος που έχουν τα συμπολιμονική μητρία. Μόνο και μόνο η πάσα που έχουν. Έχουμε φάουλ για το επαγγελματικό λυκείο σε μια καλή θέση που μπορεί να δώσει πράγματα στους γηπεδούχους, τυπικά γηπεδούχους. Στάδιο είναι μέσα σήμερα, να δούμε τι μπορεί να γίνει από αυτή τη φάση από Καρατζιάς στην εκτέλεση. Μάλλον φαίνεται ότι πάει από αυτή την εκτέλεση, θα δούμε και τη συνέχεια της φάσης για να κρίνουμε αναλόγως. Καρατζιάς, έξω η μπάλα. Καλά, και λυσμένη εδώ, το φλέξ πανετικό έπεσε κάτω. Από μάκρυντα, έχουμε κόρνο, έχουμε πλάγιο. Την προσπάθεια του να πιάσει την μπάλα. Κοίτα ψωλιά! Προτιμητικό
του δίνει πάσα. Παίχτες του Ιωνικού, εδώ φαίνεται ότι δεν είναι σωστό. Τελεσμένο το out. Παίχτες που πάλι από την πάσα σκοτάνε μέσα στην περιοχή, το οποίο αντιτίθεται. Σκόμας του Ιωνικού, ο Κόντας θα γίνει σπαθιά. Δεν μπορεί εκεί ο Θωμάς, ο Κονταδάκος. Ο Τσαμαδός εδώ παίρνει την μπάλα. Μπαίνει μες στην περιοχή ο Τσαμαδός. Ο Κοστούρος απομακρύνει. Και όχι εδώ. Χάνεται μια πολύτιμη ευκαιρία. Συνεχίζει η φάση. Ένα σούτ απομακρύνεται. Ο Κοστούρος μέσα από την μπάλα. Να δούμε τώρα που έχει αυξηθεί η πίεση για τους παίκτες του Γενικού Λυκείου. Ο Μαντσιώρος. Θα φτάσουμε την πάσα. Ο παραδέχεται ο Ζήμισελ. Σπαντζιπέρι. Αποδεχόμενο στη με ενέργεια. Κόβιο. Ναι, απλά είναι Γενικό Λύκειο. Ο Μήτρος δεν εκτέλεσε. Ο Μήτρος τελικά για το Σπανωρίγα. Πολύ καλό το στήθο στο κοστού. Και ξανά ο αρχηγός, ο οποίος χάνει εδώ το δόξο. Σπάνια φάση γιατί τεχνική του κατάρτιση. Τσαμάδος. Τσαμάδος στο Μαντσιώρο. Εδώ ίσως κάνει κεφάλαιο Γιάννης, το οποίο αποδέχεται εδώ κάτι του λέει ο Τζίμς εκεί. Και να δούμε, μπορεί να γίνει από το συγκεκριμένο φάουλ για το επαγγελματικό Λύκειο. Ο Τσαμαδός στην εκτέλεση. Συνεχίζεται η φάση, ο Πανόπουλος δεν διώχνει εκεί, συνεχίζει, τελικά θα απομακρύνει σε κόρνερ. Ο αριστερός ο πιστοφύλακας, όπως φαίνεται μέχρι στιγμής, της ομάδας του Γενικού Λυκείου. Και ο Μαντζιώρος τώρα στην εκτέλεση του συγκεκριμένου στημένου. Μαντζιώρος. Όλα τις επιλογές που θα γεμίσει μες στην περιοχή. Μπάλα όπως πάει εκτός. Δεν ήταν καλό εκτέλεσμα το κόλλα. Οι παίκτες του Γενικού Λυκείου βρίσκουν τις ευκαιρίες ώστε να κερδίζουν και λίγο χρόνο για παραπάνω ανάσες, για λίγο ξεκούραση σε ένα στάδιο. Σε αυτό που παίζουμε σήμερα χρειάζεται αδοχή, χρειάζεται τρεξίματα, χρειάζεται αντοχή, η οποία αρκετοί παίκτες δεν έχουν στο επίπεδο που απαιτείται. Και να δούμε εδώ τώρα το παιχνίδι, ο Μπακοπάνος αφήνει στον Αργύρη, τον Τζαμαδό, ο Αργύρης. Εδώ θα γεμίσει μέσα, διώχνει ο Νίκος ο Κορέας και συνεχίζεται το κατοχείο του επαγγελματικού Λυκείου, οι οποίοι φαίνεται αυτή τη στιγμή να υπερτερούν στο γήπεδο εναντίον των αντιπάλων τους. Πολύ όμορφη εδώ η ενέργεια του Καρασία, κι άλλο να βιάζει, όμως δεν θα συνεχιστεί η επέλασή του. Πανωρέας εδώ. Πανωρέας κόβεται τον Αναστάσης ξανά στον αρχηγό του. Πανωρέας. Θα δούμε τι θα κάνει και τριπλά και τον άλλο παίκτη. Πολύ όμορφη ενέργεια και ο Νίκος Κωνσταντάμις. Θα κάνει ένα σουτ, την μπάλα βρίσκει στα σώματα, δεν ήταν καλή επιλογή του χαφ. Τον φιλοξενούμενο και απομάκρυνσε στο πλάγιο για τον Νικολικένα Μεστόπε, τελείω Τσελέπης. Έχω τον Αναστάσιο, τον Αναστάσιος. Να δούμε τον Νικολάκη Κωνσταντάμι. Τσέλιος. Τσαμαδός, ο Τσέλιος ξανά. Ο Μήτρου. Κάπως αναζήτησε με κεφάλαια για το χώμα. Μπάλα κλείδα δεν έφτασε σε αυτόν και ο Κλίδα, ο οποίος αναζητά με μπαλιά, ο Καναστάσης κόβει. Κόβει ο Καναστάσης και τα έχουμε και στο μυαλό του εδώ. Το Σεντερμπακ κόβεται όμως εντυπωσιακά το Μαντζιώρο και έχει αφήσει τώρα, έχει εκθέσει την άμυνα του. Ο Μαντζιώρος μεταβιβάζει στον Τσαμαδό, ο οποίος δίνει μάχες εκεί με τον Κοστούρο. Ο Τσαμαδός περνάει και τον Κόρακα, συνεχίζει η φάση. Ο διαιτητής δεν δίνει, δεν καταλογίζει πέραν υπέρ της ομάδας του Παγκοσμίου και ο Κόρακας εδώ σε μια εξαιρετική ενέργεια κόβει από τον Καρατζιά. Έχει γίνει το μάτς πραγματικά ροντέο. Ο Καρατζιάς μακρινός του το επιχειρεί και ο Κόρακας γυρνώντας πίσω ο Πανόπουλος εδώ απομακρύνει εκεί όπου βρίσκεται ο Σπανωρίας, ο οποίος πετάει την μπάλα έξω. Είναι στον αγωνιστικό χώρο εδώ ο Αργύρης Τσαμαδός. Να δούμε τι έχει σημαίνει στην προηγούμενη φάση στην οποία ζήτησε και πέναλτι. Πλησιάζει και ο διαιτητής εκεί.
σηκώνεται τελικά. Ο Αργίας αν μπορεί να το πατήσει, μπορεί να πατήσει το πόδι του. Δεν μπορεί να πατήσει το πόδι του και ζητάει το διαιτητή να βγει έξω. Μια άσχημη στιγμή για τους γηπεδούχους, την οποία δεν περιμέναμε. Είναι κρίμα εδώ, ένας τόσο καλός παίκτης να αποχωρήσει από τον αγώνα. Ίσως αν αποχωρήσει αυτός ο παίκτης αρχίζουν να εξανεμίζονται και ελπίδες τους για κάποιο θετικό αποτέλεσμα. Το οποίο φαίνεται να κυνηγάνε πάντως από την επιτέλεση και του δεύτερου τέρματος του αντιπάλου τους. Έχουν ανεβάσει ψηλά την επίδεσή τους. Δεν έχουν δεκτεί σπουδαίες φάσεις με εξαίρεση ατομική συνέντευξη του Γενικού Λυκείου και φαίνεται να κυνηγούν μέχρι στιγμής το δύσκολο έργο της ισοφάρισης. Επανέρχεται και ο Αργύρης στον αγώνα τελικά, ευτυχώς για τους παίκτες του Επαγγελματικού Λυκείου και τώρα ο Γενικό Λυκείο είναι με κατοχή ο Τζελέπης. Τζελέπης στον Κορακά. Ο Κορακάς προσπάθησε να με τους πάνω ρίγα, δεν είναι καλή μετάβαση και μας Γιώργος τώρα να δούμε τι έχει στην Ελλάδα. Περνάει για τον Νικολάκη τον Κασχαντάμι, περνάει για τον Τζελέπη και πατάει πάρα πολύ όμως την μπάλα για τον Καρασιά. Ο οποίος Καρδιάς δεν είναι καλή μεταβίβασή του και Σπανορίγας τώρα. Σπανορίγας και έχουμε το ημίχρονο. Ένα πρώτο μήχρονο που μας αφήνει ανάμεικες εντυπώσεις. Τα δύο γρήγορα τέρματα της ομάδας του Φιλοξενούμενου και η πίεση του ημίχρονο και μετά των γηπεδούχων του Επαγγελματικού Λυκείου, οι οποίοι αναζητούν το 2-2, το οποίο δεν φαίνεται να είναι μέχρι στιγμής απιαστό όνειρο, ωστόσο φαίνεται να έχουν πραγματικά πολύ δύσκολο έργο μέχρι να το πετύχουν. Αυτά από εμάς, αναμένουμε την έναρξη του δευτέρου ημιχρόνου, που οι ομάδες που βλέπετε κατευθύνονται στους πάγκους για οδηγίες.